Όπως ρίχνεις ζάρια, είσαι και μια μελάχρινη, πως ρίχνεις ταβέρνες, είσαι και τραβεστή. Πέρτα. Όπα, Θα τα κάψω. θα τα κάψω, τα ρημάδια τα λεφτά μου, γαμώ την πουτάνα μου μέσα. Και γαμώ του. Άντε. Τι τα βάζω. Γαμώ την πουτάνα. Σε καρφωνεί. Ναι, κάτι μου έρχεται στο κεφάλι. Με καρφώνει, παίζω, με καρφώνει. Με καρφώνει, ναι, μωρέ. Με καρφώνει καριόλα. Είμαι λιώμα, μωρή. Τον πύραυλο. Το ορπίλι. Γάουσε, μπρε. Δώσ' με ένα γύτελ κόκκινο, μωρή. Είναι πόσο για. Άστα τα παιδάκια. Ανακατεμένα. Δώσ' τα λεφτά μου. Θα πάω στη γυναίκα μου να πάω στα γάλια. Τραγάλια. Πάρ' το 50 λεπτά. Εκεί μου λεφτάκι. Άσο το παιδί. Άσο το παιδί. Με έχεις καταλήγησει. Με έχεις κουρελιάσει. Με έχεις τυραννήσει. Κι όμως σ' αγαπώ. Και ας είναι λάθος. Άσο το παιδί. Το δικό μου πάθος. Έχω το πλούσιο παιδό που ζούσα στη Σαλόνια. Οριάζε πώς ας καταδείς τα άιντε έλα, φτάνει αύριο πάλι. Αντελόνια Η συναυλία. του άντρα. Άντε, τσάω.